Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το Big Brother. Όπως είδατε και από τον τίτλο, θα σας πω ποιοι είναι οι 6 υποψήφοι προς αποχώρηση αυτή την εβδομάδα που θα δούμε λοιπόν στο live της Κυριακής, 1η του μηνός. Πρώτη είναι η Ζωή, δεύτερη η Θεοφανία, 2 λοιπόν γυναίκες θα δούμε και 4 άντρες. Ο λόγος είναι για τον Χρήστο τον Κικουρία, τον Γιάννη, τον Κας και τον Χρήστο τον Τεντόπουλο. 6 λοιπόν παίκτες θα προσπαθήσουν να μείνουν για ακόμη μία εβδομάδα μέσα στο παιχνίδι. Αναμένετε νέο μου βίντεο για να σας πω ποιος παίκτης φαίνεται να αποχωρεί. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!